Τέλος πάντων, πάρτε μια δόση από το δωμάτιο, από άλλη οπτική γωνία, χωρίς να έχουμε την Άννα Μαρία να μας ξετίνεται. Ωραίο δεν είναι? Αλλά δείτε και τα καλύτερα, έτσι. Κι όμως θα νομίζετε ότι πάμε στην τουαλέτα. Αλλά δέστε εδώ. Εδώ να δεις. Εδώ να δεις. Τι σας λέει, θεϊκό. Μας έλειπε και το σπα. Είπαμε και να πάρουμε και ένα σπα. Θα κάνουμε το βράδυ σπα. Τι σας λέει? Ωραία. Νομίζετε ότι ήταν η τουαλέτα, σας μπέρδεψα. Να και η κολοκαθίστρα. Ούψ, λάθος. Καντήμα. Γεια σου, Άννα Μαρία. Τι εντυπώσεις, οι πρώτες σας εντυπώσεις από το